ήθελα να εκφράσω την ικανοποίησή μου, γιατί ένας αγαπημένος μου φίλος, ο Νίκος Οχετάκης, είναι εδώ, μαζί με τον Χρήστο το Κούτζα, είναι αγαπημένοι μου φίλοι. Και βέβαια θα ήθελα να πω 2-3 κουβέντες πάνω στη συγκεκριμένη προσπάθεια που γίνεται. Κοιτάξτε, όπως πολλές φορές εμείς εδώ στην Πελοπόννησο το έχουμε πει και το έχουμε συνδιαλλαγεί πάρα πολλές φορές, η κρίσιμη περίοδος που περνάει η χώρα για να αντιμετωπιστεί χρειάζεται κυρίως μία προτεραιότητα. Μεγάλη συλλογική προσπάθεια. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε και να προχωρήσουμε εάν δεν υπάρχει αυτή η συλλογική παιδεία, η οποία είναι απαραίτητη πλέον στο σύγχρονο κόσμο, ιδιαίτερα σε αυτή τη χώρα που περνάει χίλια μύρια πράγματα. Εάν αυτό δεν το πετύχουμε, σημαίνει ότι δεν θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις των καιρών. Μέχρι τώρα ο τόπος μας πήγαινε καλά, γιατί η παγκόσμια κατάσταση μας έδινε τη δυνατότητα μέσα από μεγάλα γεγονότα να προβάλλεται η ατομική ευθύνη και η ατομική συνείδηση των πολιτών. Ιδιαίτερα δε των πολιτών αυτών που ήταν απομονωμένοι από την κοινωνία, περιθωριοποιημένοι της κοινωνίας. Αυτοί με το παράδειγμά τους και με την προσπάθειά τους να επαντάσσονται στο κοινωνικό σύνολο, μέσα από τις προσπάθειες ηρωισμού, φέραν τα πράγματα στα ίσα τους. Τώρα πλέον αυτά τα πράγματα έχουν τύψει. Εκείνο που χρειάζεται περισσότερο ο τόπος μας είναι το να διατυπώνουμε μια αντίληψη συλλογικής προσπάθειας. Η συλλογική παιδεία, η οποία λείπει από τον τόπο μας, αποτελεί κατά τη γνώμη μας την κύρια αιτία της μεγάλης κρίσης που περνάει ο τόπος. Σήμερα μας δίνεται μια δυνατότητα μέσα από έναν μηχανισμό δικό μας και των περιφερειών και των τοπικών πρωτοβάθμιων αυτοδιοικήσεων να δημιουργήσουμε αυτό το όπλο που χρειαζόμαστε, μία ανώνυμη εταιρεία με την εποπτεία και των δύο συλλογικών οργάνων, των περιφερειών και των δήμων, ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα σημερινά δεδομένα. Το λέω αυτό γιατί ίσως δεν έχει γίνει αυτή τη στιγμή κατανοητό ότι και το καινούργιο πρόγραμμα προβλέπει τέτοιου είδους διαδικασίες, δηλαδή τα έργα που θα χρηματοδοτηθούν δεν θα είναι απλώς έργα υποδομών, αλλά θα είναι έργα δράσεων, όπως πολλές φορές έχουμε πει, και από την άλλη πλευρά, γιατί αυτό το πρόγραμμα από μόνο του δεν μας φτάνει. Θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αξιοποιήσουμε όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία αναπτύσσονται πλέον γύρω μας και για τα οποία μέχρι τώρα δεν είχαμε την δυνατότητα της πρόσβασης. Νίκο, αυτό νομίζω ότι είναι ο σημαντικότερος ρόλος και αυτόν θα πρέπει και να τον ενισχύσουμε και να τον αξιοποιήσουμε. Γιατί τα συγκεκριμένα project είτε είναι ενέργεια, είτε είναι φυσικά αγαθά, είτε είναι έργα υποδομών, οι προβλέψεις για να ενταχθούν σε μεγάλα χρηματοδοτικά εργαλεία, χρειάζεται αυτή η συλλογικότητα. Χρειάζεται να λειτουργήσουμε πάντοτε στη λογική της δημιουργίας ενός κλάστερ ή πολλών κλάστερ πολλαπλών δραστηριοτήτων, για να μπορέσουμε αυτά τα πράγματα να ενταχθούν. Γίνεται πολλές φορές αναφορά στο Ταμείο Juncker. Πιστεύω ότι στην Ελλάδα δεν το ξέρει κανένας το Ταμείο. Η Περιφέρεια εδώ και αρκετό καιρό προσπαθεί σε συνεργασία με τους κυρίους δημάρχους και τις δημοτικές αρχές να μορφοποιήσει έναν τέτοιο θεσμικό μηχανισμό ώστε να προκύψουν έργα μέσα στη φιλοσοφία του Ταμείου. Γιατί το Ταμείο Juncker, ο Juncker είναι ένας τραπεζίτης, δεν είναι ο πολιτικός. Είναι ένας τραπεζίτης. Ξέρει πολύ καλά από τέτοια χρηματοδοτικά εργαλεία. Η πρόβλεψή του είναι ότι μέσα στα επόμενα 7 χρόνια θα πρέπει η χώρα μας
να βρει στήριγμα σε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο μεικτής οικονομίας, δηλαδή επιδοτούμενο και μόχλευση των ιδιωτικών πόρων 1/3. Στα 30 δις λοιπόν του πακέτου θα πρέπει να αναπτυχθούν δραστηριότητες και να ενταχθούν έργα τα οποία θα κάνουν οικονομία στη χώρα μας πάνω από 100 δις. Αυτός είναι ο στόχος. Εμείς ως περιφέρεια θεωρώ ότι είμαστε η πρώτη περιφέρεια. Έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ, τόσο σε συνεννόηση με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, όσο και σε συνεννόηση με διάφορους χρηματοδοτικούς οργανισμούς, προκειμένου να είμαστε έτοιμοι και να οριμάσουμε έργα τα οποία θα τύχουν της αξιολόγησης και της έγκρισης της εντάξεως από το νέο πρόγραμμα.